Κοντά μας έχουμε τον κύριο Σπύρο Λαβδιώτη, οικονομολόγο, ο οποίος έχει διατελέσει και ανώτερος αναλυτής χρηματοοικονομικών στην Κεντρική Τράπεζα του Καναδά. Ο λαός ψήφισε τον ΣΥΡΙΖΑ για να έχουμε μια κυβέρνηση η οποία θα βγάλει τη χώρα από τα μνημόνια, θα διώξει την Τρόικα και θα δει επιτέλους ο κόσμος μια άλλη αναπτυξιακή πολιτική. Πιστεύετε ότι η κυβέρνηση Τσίπρα υλοποιεί τις δεσμεύσεις της? Δυστυχώς η κυβέρνηση έχει παναχωρήσει σχεδόν σε όλες τις προεκλογικές δεσμεύσεις. Αυτό αποδεικνύεται από το ανακοινωθέν του Eurogroup της 20ης Φεβρουαρίου 2015, το οποίο βάζει τέλος στις αυταπάτες πολλών στελεχών της νέας κυβέρνησης, αλλά και μιας μεγάλης μερίδας της κοινωνίας. Και έτσι έχουμε το τέλος των ψευδαισθήσεων, ιδίως όταν στο ανακοινωθέν αυτό παραδέχεται η κυβέρνηση ότι όλοι οι πιστωτές θα πληρωθούν πλήρως και εγκαίρως. Και εκεί γίνεται η απεμπόληση της προεκλογικής τους καμπάνιας, που ήταν βασικά η διαγραφή του χρέους. Και είναι γνωστό πλέον ότι χωρίς διαγραφή του χρέους μέσα από την Ευρωζώνη δεν μπορεί να υπάρξει καμία λύση. Καταρχήν να πούμε το εξής. Γιατί λέτε η κυβέρνηση εγκατέλειψε τις προεκλογικές της δεσμεύσεις και μάλιστα τόσο γρήγορα? Δεν ήταν προετοιμασμένη για αυτό το οποίο θα αντιμετώπιζε ή τελικά κορόιδεψε τον ελληνικό λαό? Η κυβέρνηση έχει πάρει ένα σημαντικό ποσοστό και θεωρώ ότι θα είναι πάρα πολύ ευτελές να σκεφτούμε ότι υπήρξε πρόθεση να κοροϊδέψει, διότι η κατάσταση είναι αδιέξοδος. Η χώρα είναι σε χρεοκοπία, έχει υπάρξει σε χρεοκοπία εδώ και 5 χρόνια. Από τότε που βασικώς το πρώτο μνημόνιο, αν θα θυμάστε κύριε Βραχιολίδη, το Μάιο του 2010 μας δόθηκε ένα ποσό, ήταν μια δανειακή σύμβαση, το πρώτο μνημόνιο, 110 δις, και στη συνέχεια τεχνιέντος μας είπαν ότι θέλετε περισσότερα χρήματα και πάρτε μετά από ένα έτος άλλα 130 δις. Προσθέτοντας τα δύο ποσά αυτά, κανείς θα μπορούσε να είχε αντιληφθεί ότι 240 δις, τι τα θέλει η χώρα? Είναι δυνατόν να μπει και μέσα 240 δις, όταν το καθάρισε το εθνικό προϊόν εκείνη την εποχή ήταν στα 220 και τώρα είναι στα 180 που την κατέστρεψαν πλήρως, που βασικά αυτό είναι ένα δάνειο κολοσιαίο στην ιστορία, το μεγαλύτερο δάνειο που δόθηκε σε κράτος, που αντιστοιχεί σε 125% το καθαρίσιο του εθνικού προϊόντος. Λοιπόν, από αυτό τώρα αποδεικνύεται, δηλαδή είχαμε γράψει ορισμένοι από εμάς πριν χρόνια ότι η Ελλάδα θυσιάστηκε για να σωθεί η ζώνη του ευρώ. Ναι. Πλην όμως δεν έδωθη καμία σημασία. Και είχαμε γράψει και τότε ότι το PSI ήταν η μεγαλύτερη μπλόφα σωτηρίας της χώρας από τη χρεοκοπία, ήταν απλώς ένας έντεχνος και θα έλεγα, ίσως χρησιμοποιήσω μια χειρότερη έκφραση, μια πανούργα πράξη για να μετατρέψει τα δάνεια από το ελληνικό δίκαιο, που τότε ήταν το 80% και το δανείο στο ελληνικό δίκαιο, στο δίκαιο του City του Λονδίνου, ούτως ώστε να είναι πολύ δύσκολο η χώρα όταν κάποια στιγμή αποφασίσει να εξέλθει από την Ευρωζώνη, να έχει τεράστια προβλήματα για μια δεκαετία. Τα δάνεια θα ήταν στο ευρώ, δηλαδή η ονομαστική τους αξία έπρεπε να πληρωθεί σε ξένο νόμισμα. Όπως μου τα περιγράφετε κύριε Λαβδιώτη, σημαίνει ότι η χώρα μας τα τελευταία χρόνια έχει κυριολεκτικά στραγγαλιστεί. Αυτό τον στραγγαλισμό δεν τον έχει διαπιστώσει η ελληνική κυβέρνηση και πήγε ξυπόλυτη στα αγκάθια? Αυτό θέλω να καταλάβω. Αυτό μπορώ να κάνω κανένα δικό μου χαρακτηρισμό, αν πρόκειται περί άγνοιας ή αν πρόκειται περί γνώσης. Το γεγονός είναι ένα, και αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα, ότι από αυτά τα δάνεια, τα 240 δις που δόθηκαν δήθεν για να σωθεί η χώρα από τη χρεοκοπία,
μόνο 27 δισεκατομμύρια πήγανε για τις ανάγκες του κράτους, δηλαδή ήταν κρατικό χρέος. Μάλιστα. Το υπόλοιπο ήταν τραπεζικό χρέος και αφορούσε πληρωμές ελληνικών τραπεζών, οι οποίες είχαν δανειστεί υπέρογκα ποσά πριν από την κρίση του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος το 2008, κάνανε ό,τι κάνανε, δηλαδή όταν λέω κάνανε ό,τι κάνανε, τα μεγαλύτερα ποσά δοθήκανε σε ιδιώτες, σε δάνεια τα οποία δυστυχώς 85 δισεκατομμύρια από τα δάνεια στον ιδιωτικό τομέα έχουν πάει στο κόκκινο, δεν μπορούν να αποπληρωθούν. Ένα μικρό κομμάτι πήγε στο κράτος και τα υπόλοιπα που ήταν ομόλογα του ελληνικού δημοσίου είχαν αγοραστεί από τις ξένες τράπεζες, ιδίως τις τράπεζες του Βορρά, Γερμανίας και Γαλλίας. Και γνωρίζανε ότι αυτή είναι η πραγματικότητα. Τη γνωρίζανε από το 2009. Κύριος Καμένος είχε μιλήσει ότι είχαν δοθεί υπό τη μορφή εγγύσεων 233 δισεκατομμύρια ευρώ για τις τράπεζες, οι οποίες όμως αυτές χρέωσαν όλο το χρέος τους στο δημόσιο, με αποτέλεσμα να υπερδιογκωθεί. Έγινε κοινωνικοποίηση και δυστυχώς των χρεών αυτών να τα πληρώσει ο Έλληνας πολίτης, και εδώ είναι πλέον το αδιανόητο. Πρόκειται περί εγκλήματος, έτσι όπως το καταλαβαίνω. Αυτά είναι τα περιστατικά, διότι κοιτάξτε, και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μόλις πριν 6-7 μήνες άφησε να διαιρεύσει το επίσημο κείμενο της πρώτης συμφωνίας, το οποίο είναι το πιο σημαντικό, δηλαδή του πρώτου μνημονίου της εθνικής υποτέλειας, μέσω της Wall Street, από ό,τι θα γνωρίζετε, και το οποίο, και το έχω μπροστά μου το κείμενο, το οποίο ονομάζεται Office Memorandum, δηλαδή το λεγόμενο επίσημο μνημόνιο, ναι, το οποίο είναι αυστηρός εμπιστευτικό, και μέσα στην τρίτη τη σελίδα αναφέρει ρητά ότι το προσωπικό του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, δηλαδή οι λεγόμενοι εκτελεστικοί διευθυντές από κάθε χώρα, δηλώσανε ότι θα πρέπει να γίνει η αναδιάρθρωση του χρέους τότε, δηλαδή το 2010, διότι η Ελλάδα δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει στο πρόγραμμα το οποίο προτείνανε ιδίως από τις χώρες της Ευρωζώνης, με επικεφαλή τη Γερμανία. Και λέει για ένα μυστήριο τρόπο, μέσα το έγγραφο αυτό το επίσημο αναφέρει ότι οι ελληνικές αρχές απέκλεισαν την αναδιάρθρωση του χρέους. Λοιπόν, λέει, staff pointed out that debt restructuring has been ruled out by the Greek authorities themselves. Μάλιστα, από την ίδια την ελληνική κυβέρνηση. Λοιπόν, και έτσι μπήκαμε σε αυτό το κικαιώνα, πιστεύουν με αυτόν τον τρόπο θα σώσουν το χρηματοπιστωτικό σύστημα, με το να περάσουν, να κοινωνικοποιήσουν όλα αυτά τα τεράστια χρέη, τα οποία αφορούσαν και τους πιστωτές, δηλαδή τις τράπεζες του Βορρά, Γερμανίας και Γαλλίας κυρίως, και μερικές Ολλανδικές, και τα πέρασαν αυτό το κολοσσιαίο ποσό να το πληρώσει σταδιακά μέσω φόρων, χαρατσιών και απολύσεων, ιδίως στο δημόσιο τομέα, ατόμων, και τις τεράστιες περικοπές που γίνανε στις συντάξεις. Ναι, ουσιαστικά όμως εγκλημάτισαν ενσυνείδητα σε βάρος του ελληνικού λαού, ο οποίος καλείται να πληρώσει ένα ιδιωτικό χρέος των τραπεζών, το οποίο είναι αδύνατον, όπως μου λέτε, να πληρωθεί αυτό. Το χρέος δεν είναι αυτό το μόνο τα 320, τα οποία συνεχώς, και έπρεπε ο καθένας να το έχει αντιληφθεί, πως είναι δυνατόν τα τελευταία χρόνια το συσσωρευτικό δημόσιο χρέος να είναι συνέχεια 320. Ενώ ταυτόχρονα μόνο για το 2015 απαιτούνται πάνω από 30 δισεκατομμύρια για να καλύψουμε τις τρύπες, δηλαδή να πληρώσουμε με νέα δάνεια τα παλιά δάνεια, αλλά μένει και κάτι άλλο, το οποίο είναι το φρικτό, το οποίο ήταν το ανάθεμα για τους αρχαίους Έλληνες, ο τόκος. Έχουμε πληρώσει, κύριε Βραχιολίδη, υπομορφή αλληλεγγύης στους εταίρους μας από τότε που μπήκαμε στο μνημόνιο το 2010 ως το τέλος του 2014, 60 δισεκατομμύρια σε τόκους. Σε τόκους, μάλιστα. Απλώς 60 δισεκατομμύρια τι σημαίνει? Έτσι, αυτή είναι η αμοιβή του δανειστή. Αυτό δεν είναι το κεφάλαιο που δόθηκε.
Άρα πρέπει να αφαιρεθεί από την ελληνική κοινωνία, και αυτός είναι ο λόγος που βάλανε σταδιακά ότι πρέπει να έχουμε τα λεγόμενα πρωτογενή πλεονάσματα, διότι από τη στιγμή που έχεις πρωτογενές πλεόνασμα, όπως ξέρετε, πρωτογενές πλεόνασμα είναι όλες η διαφορά μεταξύ των γενικών κρατικών εσόδων και κρατικών δαπανών, χωρίς να περιλαμβάνεται τόκοι και χρεολύσια. Λοιπόν, ό,τι περίσσευε από αυτή τη διαδικασία, δηλαδή από τη διαφορά μεταξύ εσόδων και δαπανών, θα πήγαινε κατευθείαν για την πληρωμή αυτών των τόκων στο διηνεκές. Και τι τόκον, τι επιτόκιο δηλαδή, επιτόκιο το οποίο δεν έχει καμία σχέση με αυτό το επιτόκιο που πληρώνει η Γερμανία, για παράδειγμα. Όχι, καμία. Και για ποια ισοτιμία μελών μιλάμε αυτή τη στιγμή, όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει εξελιχθεί σε έναν τοκογλυφικό οργανισμό, ο οποίος απομυζά στην κυριολεξία τον ελληνικό λαό. Δεν υπάρχει, αλλά και δεν υπήρχε τα τελευταία χρόνια. Απλώς αυτό ήταν μια πολύ μεγάλη ιδέα, αν θα θυμάστε το Delors, δηλαδή όταν οι Γάλλοι είχαν κάποια δύναμη. Έτσι ξεκίνησε. Στη συνέχεια έγινε πλήρης μεταστροφή από τη στιγμή που έγινε η ενοποίηση της Γερμανίας, και όπως θα πρέπει να γνωρίζετε, από το 1992 όταν ψηφίστηκε η συνθήκη του Μάστρικ, από εκεί πλέον ανατραπήκανε όλα, γιατί δεν υπάρχει ιστορικό προηγούμενο που να παραλληλίζει το θεσμό των ιαίων νομίσματων της Ευρωζώνης, στην οποία ένας αριθμός ανεξάρτητων κρατών εθνών έχουν κοινό συμβολικό νόμισμα, δηλαδή το οποίο το νόμισμα, όπως ξέρετε, είναι το λεγόμενο fiat νόμισμα, δηλαδή είναι συμβολικό, δεν έχει κανένα backing, κανένα στήριγμα δηλαδή χρυσού, και έχουν μια υπερεθνική κεντρική τράπεζα, το οποίο έχει το μονοπόλιο της έκδοσης του νομίσματος και της χάραξης νομισματικής πολιτικής. Αυτά δεν τα είπαν όταν μπήκαμε, διότι η συνθήκη του Μάστριχτ στις διαστάξεις της, που θεμελιώθηκε τότε, ήταν η ΟΝΕ, δεν καθόρισε κανένα πλαίσιο εξόδου από την Ευρωζώνη αν ήθελε να αποχωρήσει. Και αυτή τη στιγμή δηλαδή, αν θέλει η Ελλάδα να αποχωρήσει, δεν μπορεί? Όχι, ούτε η Ελλάδα. Αυτό είναι το θέμα. Εδώ ήταν που έπρεπε να βάλουν τα πόδια τους δηλαδή κάτω και να παλέψουν, έτσι πως ξεκίνησε στην αρχή ο σημερινός Υπουργός Οικονομικών και μετά ανέρεσε αυτά που είπε. Διότι δεν μπορούμε νομικώς ούτε αυτοί να μας βγάλουν, ούτε εμείς να βγούμε. Άλλο το θέμα, κύριε Βραχιωλίδη, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί είναι άλλο. Αυτό, σύμφωνα με το άρθρο 50 της Συνθήκης της Λισαβόνας, έτσι, είναι κάτι ξεχωριστό από την Νομισματική Ένωση. Το άρθρο 50 της Συνθήκης της Λισαβόνας ορίζει σαφώς ότι αν θέλει κάποια χώρα να εξέλθει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα κάνει αίτηση. Και αν αυτή η αίτηση γίνει αποδεκτή από την πλειοψηφία και των μελών, δηλαδή από όχι μόνο την πλειοψηφία, μιλάει για τα 2/3, τότε μετά από 2 χρόνια θα της δοθεί η άδεια να αποχωρήσει. Μάλιστα. Για την Ευρωζώνη εσκεμμένως δεν υπάρχει πλαίσιο εξόδου. Άρα ούτε όλα αυτά που λένε σε εφημερίδες επί χρόνια είναι αέρας κοπανιστός. Ακριβώς. Και αυτό να πανικοβάλλουν τον Έλληνα και τις κυβερνήσεις, και δεν ξέρω για ποιο λόγο τα δεχτήκαν αυτά, ενώ γνωρίζανε ότι τα χρέη που επομίστηκε ο ελληνικός λαός, διότι τα περάσανε όλα αυτά στους προϋπολογισμούς του κράτους, δεν ευθύνεται αυτός γι' αυτά. Ευθύνεται σε αυτό που τον αναλογεί. Άρα έτσι... 11% μόνο από αυτά τα χρέη τα οποία λένε ότι τα δημιούργησε ο σπάταλος, ο τεμπέλης, ο άθλιος Έλληνας πολίτης. Μισό λεπτό. Τρομακτική συκοφαντία, και πρέπει αυτή τη ρετσινιά μισό λεπτό τώρα. Από πάνω. Και αυτό παρόμοια τακτική δεν τηρεί αυτή τη στιγμή ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο οποίος στα μέτρα τα οποία προτείνει, αυτό που προτάσει είναι η πάταξη της φοροδιαφυγής, ότι θα έχει ράμπο, ότι θα προσλάβει μέχρι και τουρίστες οι οποίοι θα πατάξουν τη φοροδιαφυγή, άρα τον Έλληνα φορολογούμενο. Δηλαδή όταν δείχνεται προς τα έξω αυτή η αντίληψη ότι ο Έλληνας είναι ο μπαταξής, ο Έλληνας είναι αυτός που κλέβει το κράτος. Λοιπόν, κοιτάξτε, έχουν γίνει πολλά λάθη. Με αυτά δεν λύνεται το θέμα. Εντάξει, φυσικά είναι αστείο όταν μιλάμε για καλωδιωμένους χαφιέδες να στρέφεται ένας Έλληνας εναντίον. Δεν θα ήθελα να μιλήσω. Είναι φεδρά αυτά τα πράγματα. Η λύση είναι μία. Ναι. Από τη στιγμή που έχεις τα στοιχεία και πήρες το χρόνο
διάρκειας 4 μηνών ως παράταση, γιατί βασικά αυτή είναι η παράταση των προηγούμενων μνημονίων. Μην παίζουμε με τις λέξεις, δηλαδή αν είναι τρόικα ή είναι θεσμοί κτλ. Ναι. Εντάξει, ο θεσμός είναι πιο ισχυρό θέμα για τον Έλληνα, είναι κάτι χειρότερο, γιατί όπως ξέρετε θεσμοί λεγόταν οι νόμοι του Δράκοντα. Και για τον Έλληνα τον τρομάζει αυτό, δηλαδή δίνει περισσότερο νομιμοποίηση σε όργανα τα οποία δημιουργήθηκαν τα τελευταία 20 χρόνια. Εκτός από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο που ιδρύθηκε το 1944. Λοιπόν, η λύση ήταν πάντοτε να πατήσει σε αυτό το ημιτελές οικοδόμημα που λέγεται Ευρωζώνη, που δεν έχει ούτε παράθυρα ούτε πόρτες, απλώς έχει τις βάσεις του μόνο, διότι δεν έχει η δημοσιονομική ενοποίηση, ούτε υπάρχει τραπεζική ένωση, ούτε υπάρχει πολιτική ένωση, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι ένα νομικό πλαίσιο και το οποίο δεσμευτήκαμε εκεί με μια μετάκλητη ισοτιμία που λέγεται ευρώ. Μπήκαμε εκεί όπως μπήκαμε και γνωρίζετε με τους αστερίσκους στα στατιστικά στοιχεία, τα γνωρίζετε, ποτέ δεν πληρούσαμε και τους όρους. Τώρα λέει δεν μπορούμε να βγούμε και βεβαίως δεν μπορούμε να βγούμε. Βεβαίως δεν μπορούμε, βεβαίως δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε να βγούμε αυτοτελώς, παρά μόνο με διαπραγμάτευση. Ποια είναι η λύση που προτείνετε εσείς? Η λύση ήταν αυτό, από την αρχή θα προτείνει διαγραφή του χρέους. Κύριε, αυτό προσπαθώ να πω τόση ώρα, ότι να βγάλει τα επίσημα στοιχεία, τώρα που είναι η κυβέρνηση επάνω και έχει όλα τα στοιχεία από το ΟΔΙΚ, όλα τα στοιχεία από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους και να τους πει, κύριε, αυτά τα χρήματα που μας λέτε εσείς οι Γερμανοί ότι πήγαν στους Έλληνες, στους χαραμοφάιδες, στους τεμπέληδες κτλ. Αυτά δεν πήγανε στους Έλληνες. Τα χρήματα μπήκαν και βγήκαν να πληρώσουν τα κενά των δικών σας τραπεζών και το πήρε το μπαλάκι, όλο αυτό το φέση, το φορτώθηκε ο Έλληνας πολίτης. Γιατί δεν υπάρχει μηχανισμός μέσα ούτως ώστε να διασώσει τις τράπεζες και ο μηχανισμός αυτός τώρα ξεκίνησε το Μάρτιο του 2015 με το λεγόμενο QE, δηλαδή το πρόγραμμα της ποσοτικής διευκόλυνσης που εφαρμόζει και αγοράζει ο Ντράγκη κάθε μήνα 60 δισεκατομμύρια, αποκλείει την Ελλάδα και από αυτά τα 60 δισεκατομμύρια θα πάνε, αυτά που αγοράζει στην πλειοψηφία, δηλαδή στο μεγαλύτερο ποσοστό είναι της Γερμανίας. Λόγω του ότι η Γερμανία έχει το 27% αντιστοιχή κλίδα της μέσα στην Ευρωζώνη και το συνέπεια κάθε μήνα μέχρι το Σεπτέμβριο του 2016 που θα δοθούν πάνω από 1-3 εκατομμύρια, θα αγοραστούν δηλαδή ομόλογα των κυβερνήσεων των κρατών μελών της Ευρωζώνης και ιδιωτικό χρέος και ορισμένες δηλαδή εταιρικές ομολογίες θα αγοραστούν. Το 27% από αυτό το ποσό θα πηγαίνει μόνο στη Γερμανία, δηλαδή ο Ντράγκη θα αγοράζει γερμανικά ομόλογα να ισχυροποιήσει περισσότερο και τη Γερμανία και την Ελλάδα την αποκλεί, ενώ θα μπορούσε να την είχε σώσει, διότι είμαστε μόνο το 2% και της Ευρωζώνης όσον αφορά το λεγόμενο ακαθάριστο εθνικό προϊόν ολοκλήρου και της Ευρωζώνης. Ποιος τρόπος υπάρχει να πούμε ότι φεύγουμε από την Ευρωζώνη διότι συμβαίνουν αυτά και τα οποία δεν μπορούμε να τα πληρώσουμε και συντελέστηκαν εγκλήματα σε βάρος του λαού και της χώρας? Ο τρόπος είναι αυτό, είναι ότι θα ζητήσεις να γίνει διαγραφή, όπως είπα πρώτα θα επιδείξει τα στοιχεία. Να το απαιτήσει δηλαδή μετεπιτάσεως. Βέβαια, δεν έχεις άλλη λύση ή θα πεθάνει η χώρα, αν θέλεις να σώσεις το λαό σου. Δηλαδή αυτή η κυβέρνηση βγήκε με αυτή την εντολή, έτσι δεν είναι? Ότι θα φύγουμε από τη λιτότητα. Μέσα από την Ευρωζώνη δεν μπορείς να φύγεις από τη λιτότητα. Σωστά. Διότι σου έχουν προσάψει δάνεια τα οποία δεν ανήκουν σε σένα. Λοιπόν, κατά συνέπεια, αυτό που μπορείς να κάνεις είναι αυτή τη στιγμή, δεν είναι εύκολες οι λύσεις, αλλά εν πάση περιπτώσει εδώ που φτάσουμε, διότι έχουμε έναν πόλεμο, ήταν επί 5 χρόνια αφανής, τώρα είναι ανοιχτός. Και αυτή τη στιγμή, θέλω να σας πω, ιστορικός έχει γίνει μία μορφή Καρχιδόνιας ειρήνης. Αν θυμάστε την Καρχιδόνα περίπου το 2ο αιώνα π.Χ., όταν οι Ρωμαίοι, οι λεγεώνες οι ρωμαϊκές πήγαν να την κατακτήσουν και είδαν οι Καρχιδόνοι ότι δεν μπορούν να παλέψουν με 80.000 τότε ρωμαϊκό στρατό, συνθηκολογήσαν. Και ο πρώτος όρος της συνθήκης, του τι τους ζήτησαν οι Ρωμαίοι, ήταν να καταθέσουν τα όπλα. Αυτό είναι παρόμοιο με το τι έχει γίνει τώρα με αυτή τη συμφωνία. Και στη συνέχεια, αφού οι Καρχιδόνοι κατέθεσαν τα όπλα, πήγανε μέσα, κάψαν την πόλη, σκοτώσαν τους 50.000 που ήταν μέσα και ισοπαίδωσαν τα πάντα. Και μάλιστα και την οργώσανε και έριξαν ιστορία, λέει, και αλάτι για να μην
καρποφορήσουν και γεωργικά προϊόντα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε σε αυτή τη φάση. Είμαστε τώρα, έχουμε κάνει μια ανακοχή, παραδώσαμε τα όπλα και στη συνέχεια θα μας ισοπεδώσουν. Γι' αυτό που πρέπει να κάνει, και αναφέρθη μου φαίνεται από τα χείλη του Πρωθυπουργού, πρέπει να κηρύξει τη χώρα σε κατάσταση ανάγκης για να απονυμοποιήσει τα μνημόνια, τα οποία ήταν, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, και παράνομα. Έτσι, γιατί και συνταγματικός και με πολύ σεβαστή οικονομολόγια, όπως ο Γιώργος Κασιμάτης έχει μιλήσει. Λοιπόν, γνωρίζετε ότι το πρώτο μνημόνιο δεν πέρασε καν από τη Βουλή, βέβαια. Έτσι. Λοιπόν, κατά συνέπεια, εφόσον κάνεις αυτό, δηλαδή απονομοποιείς τα μνημόνια, στη συνέχεια κατευθείαν πας αυτό που λέγανε, στο μορατόριο. Δηλαδή δεν βγαίνεις από την Ευρωζώνη. Μην ακούτε αυτά που λένε ότι θα πάμε και θα πέσουμε στο κενό και δραχμή. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα από τη μία μέρα στην άλλη. Υπάρχει ένας μηχανισμός. Μάλιστα. Okay. Και αυτός ο μηχανισμός απαγορεύει, όπως σας είπα, ούτε αυτούς να μας διώξουν, ούτε και εμείς να φύγουμε. Εμείς παραμένουμε στο ευρώ, κάνουμε το μορατόριο, δηλαδή προσωρινή στάση πληρωμών, δεν πληρώνεις. Και δεν πληρώνεις, μπορείς να το κάνεις αυτό, διότι τώρα μόνο από τα έσοδα που έχουμε, από τους τρομακτικούς φόρους που έχουν πέσει στον ελληνικό λαό, έτσι, οι δικές μας οι ανάγκες της χώρας για να ζήσει αυτή τη στιγμή, να ζήσει ο λαός, ο ελληνικός λαός, είναι λιγότερο από 46 δισεκατομμύρια. 46 δισεκατομμύρια είναι οι φόροι, δηλαδή με 46 δισεκατομμύρια πληρώνονται τα πάντα, και τα υπουργεία και συντάξεις και οι μισθοί, τα πάντα, όλες οι ανάγκες του κράτους, και μένει ένα μικρό πλεόνασμα. Και επειδή η οικονομία έχει καταρρεύσει και έχει γίνει μια πραγματική συντριβή σε όλους τους τομείς, διότι με 26% ανεργία, αντιλαμβάνεστε, δεν μπορεί να λειτουργήσει τίποτα, είναι ένα αποτυχημένο κράτος. Βέβαια. Λοιπόν, οι εισαγωγές μας επίσης έχουν μειωθεί δραματικά λόγω του ότι δεν υπάρχει εισόδημα. Και αυτή τη στιγμή, πρόσφατα, πριν 2 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, η Τράπεζα Ελλάδος ανακοίνωσε ότι και το διεθνές ισοζύγιο πληρωμών είναι ελαφρώς θετικός, δηλαδή είναι περίπου κάπου 1,5. Λοιπόν, κατά συνέπεια δεν έχουμε πρόβλημα, δηλαδή να διαβιώσουμε. Το πρόβλημά μας προς το παρόν, το πρόβλημά μας είναι ότι εάν δεν διαγραφεί το χρέος που πρέπει να διαγραφεί, διότι εμείς έχουμε το δίκιο, δεν μπορεί η χώρα να επιβιώσει. Απλώς θα μεταφέρει τα χρέη στις μέλουσες γενναίες, αλλά ταυτόχρονα στο χρονικό διάστημα θα καταρρεύσουν και ό,τι έχει απομείνει σε αυτή τη χώρα, και θα γίνουμε δηλαδή μία απικία της υπερελαστικής δύναμης, δυστυχώς, των χωρών του Βορρά. Για πείτε μου, γιατί δεν ασχολείται κανένας και δεν το θίγει και ο κύριος Τσίπρας στις συνομιλίες που έχει για το χρέος της Γερμανίας? Ποιο είναι το χρέος της Γερμανίας και ποιο είναι το χρέος της Ελλάδος? Ποιο είναι το χρέος της Γαλλίας και ποιο είναι το χρέος της Ελλάδος? Ναι, ό,τι χρέος και να έχει η Γερμανία, είναι αυτή τη στιγμή η σχέση 70% με το καθάριστο εθνικό προϊόν. Η Γερμανία είναι ένας υπερκολοσσός και οικονομικής παραγωγής. Λοιπόν, το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της Γερμανίας αυτή τη στιγμή υπερβαίνει τα 3 εκατομμύρια ευρώ, σε σχέση με μια χώρα εξαιρετικά μικρή και αδύναμη, που το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της χώρας, έτσι μετρέται δυστυχώς η ευμάρεια μιας χώρας, εντάξει, είναι 180 δις. Η Γερμανία από αυτά τα 3 εκατομμύρια που έχει στο καθάριστο εθνικό προϊόν, το 1 τρισεκατομμύριο έρχεται από εξαγωγές. Αυτός είναι ο λόγος, δηλαδή είναι μια πάρα πολύ δυνατή οικονομία, διότι... Οπότε σε αυτή την περίπτωση δεν λαμβάνεται το χρέος της υπόψη? Καμία σχέση δεν έχει, διότι αυτή δημιουργεί πλούτο. Όταν είναι το 34% το καθαρίστο εθνικού προϊόντος, είναι οι εξαγωγές σου. Αυτό σημαίνει όταν εσύ εξαγάγεις ένα 3, κάποιες άλλες χώρες εισαγάγουν, παίρνουν αυτό το 3, και το πρόβλημα το έχουν αυτές που εισαγάγουν τα προϊόντα, διότι υπάρχει ένας κανόνας στο διεθνές εμπόριο αμετάκλητος και παραβίαστος, είναι αξίωμα, ότι το παιχνίδι στο διεθνές εμπόριο είναι μηδενικού αθροίσματος, δηλαδή είναι zero sum game. Τα κέρδη του ενός αντιστοιχούν τις ζημιές του άλλου. Έτσι εμείς υπερχρεωθήκαμε. Το δικό μας το πρόβλημα, που δεν μπορεί να λυθεί, κύριε Βραχιολίδη, είναι λόγω του ότι το χρέος μας είναι εξωτερικό.
Αν ήταν εσωτερικό θα μπορούσαμε να πάει δηλαδή η σχέση με το καθάριστο εθνικό προϊόν πάνω από τα 200% όπως το έχει και η Ιαπωνία και συνεχίζει να επιβιώνει και πάει καλά, λόγω του ότι το χρέος της είναι εσωτερικό. Δηλαδή το χρήμα αυτό κινείται μέσα στη χώρα. Σε εμάς το απαιτούν και πρέπει να φύγει εκτός συνόρων. Και εμείς δεν είμαστε εξαγωγική χώρα για να δημιουργούμε ευρώ για να πληρώσουμε αυτό. Είμαστε εισαγωγική χώρα. Το αποτέλεσμα να έχουμε δύο ελλείμματα. Και έτσι έχουμε στριμωχθεί και έχουμε χρεοκοπήσει de facto στην πραγματική οικονομία και de jure είναι ζήτημα, όπως ξέρετε όταν λέμε χρεοκοπία τώρα που λένε το πιστωτικό γεγονός, τι νομίζετε ότι είναι? Αν δεν πληρώναμε τα 300 εκατομμύρια που χρωστούσαμε στην πρώτη δόση αυτή του Διεθνού Νομισματικού Ταμείου και λέγαμε δεν σας πληρώνουμε, θεωρείται πιστωτικό γεγονός και είναι χρεοκοπία. Δηλαδή αστεία πράγματα η οικονομία έχει, πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά. Η οικονομία έχει χρεοκοπήσει και θα χρεοκοπήσει περισσότερο και θα πάμε σε ένα μακροχρόνιο μαραζό αν δεν αντιληφθούμε ότι η Ευρωζώνη δεν λύνει το πρόβλημα. Γιατί έχει αυτές τις δεσμεύσεις μέσα και επειδή μετακυλήσαν το χρέος στο μέλλον μέχρι το 2057, σας δώσω στοιχεία δηλαδή, τα επίσημα του κράτους. Αυτό με εκπλήσει που κανείς βουλευτής δεν πάει να τα... Ένας από τους 300, δεν λέω από... Γι' αυτό δεν είναι το θέμα τι είναι τώρα, ποια είναι η κυβέρνηση, ποιοι ήταν στο παρελθόν. Εδώ μιλάμε για μια απίστευτη κατάσταση. Να γυρίσει και να πάει και να αφήσει μέσα στη Βουλή το έγγραφο που λέει ότι το 2014 ένα μόνο, δεν χρειάζεται να δείξουν. Το 2014 τον Ιούλιο, επί της προηγούμενης κυβέρνησης, μετακυλήθηκαν χρέη 6 δισεκατομμυρίων και σας αναφέρω και τον αριθμό του φύλου της εφημερίδας της κυβερνήσεως, 18-14, 2 Ιουλίου του 2014, μετακυλήθηκαν χρέη 6 δισεκατομμυρίων το 2057. Αντιλαμβάνεστε, σχεδόν μισό αιώνα. Μιλάμε για σκλαβιά χωρίς τέλος. Είναι ανήθικο, είναι για σκλαβιά χωρίς τέλος. Για να κλείσουμε με μια συνωμοσιολογία η οποία υπάρχει ευρέως και λέει ότι το ευρώ δημιουργήθηκε για να φτάσουμε κάποια στιγμή σε αυτό ακριβώς το σημείο. Να καθυποτάξει δηλαδή το ευρώ τις αδύναμες οικονομικά χώρες όπως είναι η Ελλάδα κάτω από την ηγεμονία της Γερμανίας. Συμφωνείτε με αυτό? Αυτά λένε τα γεγονότα. Η Γερμανία είναι η χώρα που ωφελήθηκε περισσότερο από το ευρώ. Αυτή τη στιγμή κάθεται σε ένα βουνό χρήματος. Εντάξει. Οπότε υποδεικνύει στους άλλους σαν νέα υπερελιστική δύναμη και τι πρέπει να κάνουν. Λοιπόν, εκ του αποτελέσματος δεν μπορώ να μην συμφωνήσω με αυτό. Αλλά το πιο σημαντικό, όπως σας είπα, είναι εμείς μπορούσαμε να το χειριστούμε αυτό. Αντί δηλαδή να μας φύγουν τα χρήματα, θυμάστε ότι ξεκινήσαμε και λέγαμε, θυμάστε, δεν θα θέλουν τα λεφτά, πάρτε πίσω, και έλεγαν οι ξένοι, μα τι είναι αυτά που λέτε, μπλοφάρετε? Και λέγανε, όχι, δεν μπλοφάρουμε. Μα φυσικά ήταν μπλόφα, δηλαδή όχι μπλόφα, ήταν ατυχής ενέργεια, γιατί αμέσως δεν είχες κλείσει. Αυτά μπορεί να τα πεις όταν κλείνεις τις τράπεζες, δηλαδή στέλνεις τις τράπεζες σε holiday. Ό,τι έκανε η Ρούσβελτ το 1933, έτσι έσωσε την Αμερική. Μην νομίζετε ότι η κατάσταση τότε ήταν πιο ρόντινη στην Αμερική από ότι είναι σε εμάς τώρα. Απλώς είχε ένα πολύ δυναμικό πολιτικό, ήξερε τι έκανε και αμέσως ενεργοποίησε αυτό τον τρόπο μηχανισμού, δηλαδή θέτοντας στη χώρα τους έκτακτη ανάγκη, ψηφίζοντας νόμους μέσω του οποίου έκλεισε το τραπεζικό σύστημα να μην φύγουν οι καταθέσεις που χάσαμε 20 δισεκατομμύρια και έτσι κινόμαστε πλέον έρμεο της Ευρωζώνης, γιατί εμείς δεν παράγουμε ευρώ. Και αυτά τα ξέραμε, δηλαδή δεν είναι ότι δεν υπήρχαν άτομα και δεν έχουν υποθεί αυτά τα σχόλια εδώ και χρόνια. Απλώς για κάποιο λόγο δεν ξέρω τι κάναν οι πολιτικοί και οπωσδήποτε θα λογοδοτήσουν κάποια στιγμή γι' αυτό. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. Μπορεί να είμαι λαθασμένος, αλλά αυτή είναι η ταπεινή μου γνώμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Λαβδιώτη, για τη συνομιλία που είχαμε και πιστεύουμε στο καλύτερο του ελληνικού λαού και της χώρας. Αυτό το καλύτερο της πατρίδος μου. Έτσι. Έγινε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ.